Προσωπικά δεν μπορώ να θυμηθώ πολλά από τα θύματα της ΕΚΑΣΚ να έχει πάει τρένο έτσι σε τέτοιο βαθμό, με τέτοια ταχύτητα μια ομάδα. Νομίζω ότι το επίπεδο είναι υψηλό, αλλά ο Εργοτέλης έκανε τη διαφορά. Δεν είναι ότι έπεσε το επίπεδο δηλαδή. Εντάξει, εμείς είχαμε την τύχη να έχουμε ένα καλό ρόστερ. Φτιάχτηκε ένα καλό ρόστερ, το οποίο ξεκίνησε ο σχεδιασμός του με τα δύο παιδιά που είναι εδώ. Αυτοί ήταν οι δύο πρώτοι που γραφτήκαν στο μπλοκάκι μας. Ο Χριστοδούλου Παντελής και ο Λιανθάκης ο Λευτέρης. Και για ίσως και έναν σημαδιάκο που είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Υπήρξε κάποιο παιχνίδι που να πήγε να στραβώσει φέτος και να χρειάστηκε κάτι κατά τη διάρκεια του αγώνα για να το αλλάξετε και να το φέρετε στα μέτρα σας, ή κάπου από το τρίτο δεκάλεπτο κάθε αγώνα και μετά φαινόταν ότι γέρνει πλάστικα υπέρ του Εργοτέλη? Έχω έτσι μια απορία. Κοίταξε να δεις, το μόνο παιχνίδι που μπορώ να σκεφτώ ότι πήγε στραβά και τελευταία στιγμή σώθηκε ήταν το εντός έδρας παιχνίδι με τον ΟΑΧ, που με ένα σου του Ηλία Θεοδωρίδη σχεδόν στην εκπνοή, είχε ακόμα κάποια δευτερόλεπτα, 20 δευτερόλεπτα αν δεν κάνω λάθος, περάσαμε μπροστά για δύο πόντους και κλειδώσαμε την νίκη. Κατά τα άλλα, σε όσα παιχνίδια έχουμε ξεκινήσει με σοβαρότητα και με το πλάνο στο κεφάλι μας, τα έχουμε καθαρίσει, θα έλεγα, και από τον πρώτο ημίχρονο. Δεν χρειάζεται καν η τρίτη περίοδο. Εκείνη τη μέρα, τι είχε πάει στραβά για να φτάσει το μάτς να γίνει θρίλερ, δηλαδή? Ίσως επειδή είχαμε παίξει με την ομάδα του ΟΑΧ στο κύπελο και ήταν ένα θεωρητικά εύκολο παιχνίδι, ίσως να είχαμε πει λίγο πιο χαλαρή. Πράγμα το οποίο μας έδωσε μια καλή σφαλιάρα. Η συνταγή της επιτυχίας πάνω απ' όλα είναι ότι πέρα από ομάδα είμαστε καλή παρέα, είμαστε καλά άτομα μέσα στο σύνολό μας βρισκόμαστε. Κάποιοι γνωριζόμαστε για το παρελθόν, το οποίο μας έδινε μια βάση ήδη. Η χημεία μας έχει πάει σε άλλο level πλέον, μετά από μια τόσο μεγάλη χρονιά και τόσο καλή, επιτυχημένη. Νομίζω πλέον έχουμε και την ψυχολογία μαζί μας. Πάνε όλα κατευχήν προς το παρόν, να το ματιάσουμε. Αυτό, η επιτυχία, το κλειδί είναι η χημεία μας, πολύ, η ψυχολογία μας, η παρέα μας, αυτά. Ο στόχος τώρα είναι να πάρουμε το πρωτάθλημα. Η επιστροφή στις εθνικές κατηγορίες είναι τώρα το επόμενο θέμα, το οποίο πρέπει να κάτσουμε κάτω να το δούμε όταν τελειώσουμε με το καλό. Η άποψη δική μου, που την έχω μεταφέρει και στα παιδιά και θα μεταφέρω και στη διοίκηση, είναι να συνεχίσουμε όπως είμαστε. Τα παιδιά που ανέβασαν την ομάδα δικαιούνται να τη συνεχίσουν στη ΓΑΜΑ Εθνική. Όποια και να είναι αυτή η πορεία. Δηλαδή, εγώ δεν το βρίσκω σκόπιμο μια ομάδα να ματώσει οικονομικά και να φέρει αρκετές μεταγραφές, να αλλάξει η χημεία της. Αν είναι θέμα timing ή όχι, μπορεί και να είναι timing. Να χρειαζόταν αυτό το restart η ομάδα, να επανέλθει στο τοπικό, να γίνουν κάποιες διαδικασίες, να βγει πιο δυνατή και να ανέβει σε εθνικές κατηγορίες. Θεωρώ ότι και με το roster που έχουμε τώρα μπορούμε να σταθούμε ΓΑΜΑ Εθνική. Ίσως με μια-δυο προσθήκες. Για αρχή όμως δεν σκεφτόμαστε τη ΓΑΜΑ Εθνική. Κοιτάμε να τελειώσουμε με το πρωτάθλημα της ΕΚΑΣΚ. Τώρα τα παιχνίδια αυτά έχουμε ξαναπαίξει με αυτές τις ομάδες. Τους έχουμε νικήσει δύο φορές. Θέλει ακόμα σοβαρότητα, σαν να παίζουμε πρώτη φορά, θα έλεγα, από την αρχή. Και θέλω να πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα είναι καλό. Να δημιουργήσουμε καινούριους φιλάθλους στον Εργοτέλη. Αυτό, για παράδειγμα, στον τελικό του κυπέλου το είδαμε σε μεγάλο βαθμό, που γέμισε το γήπεδο με κίτρινο-μαύρα μπλουζάκια, με τους γονείς που έφεραν τα παιδιά τους και είδαν τον αγώνα και τους άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια, έτσι να το διακομωδήσουμε και λίγο, κάποιοι μου είπαν δεν έρχομαστε να σας βλέπουμε γιατί κερδίζετε συνέχεια.